Ζούσε κάποτε ένας πλούσιος άνθρωπος. Κάθε μέρα ο άνθρωπος αυτός φορούσε τα πιο ακριβά ρούχα και διασκέδαζε με συμπόσια, τα οποία οργάνωνε και ευρύχωρα και πολυτελέστατα οικήματα όπου κατοικούσε. Ενώ όμως ο πλούσιος απολάμβανε τη ζωή του ακριβώς έξω από την πίτη του σπιτιού του, ζούσε παραπεταμένος ένας φτωχός με το όνομα Λάζαρος, σε άφθια κατάσταση. Ο άνθρωπος αυτός πεινούσε και προσπαθούσε να χορτάσει από τα ψίχουλα που έπεφταν από το τραπέζι του πλουσίου. Πονούσε και υπέφερε, αλλά κανείς δεν του έδινε σημασία. Μόνο κάποια σκυλιά τον πλησίαζαν και έγκλυφαν τις ανοιχτές πληγές από το καταπνιγμένο σώμα του. Αυτή ήταν η κατάσταση. Το ίδιο συμβαίνει και σήμερα. Γιατί όμως να υπάρχει αυτή η αντίθεση? Γιατί άλλοι να κολυμπούν μέσα στα πλούτη τους και άλλοι να στερούνται και τα αναγκαία για τη συντήρησή τους? Οπωσδήποτε και την κατάσταση αυτή δεν ευθύνεται ο Θεός Δημιουργός, ο οποίος έπλασε τον άνθρωπο και τον έθεσε στον παράδεισο της τρυπής, για να χαίρεται και να απολαμβάνει τα άφθονα αγαθά του. Την ευθύνη για την κατάσταση αυτή την έχει ο άνθρωπος, ο οποίος εξαιτίας του εγωισμού του επιδιώκει να αποκτά όλο και περισσότερα πλούτη, για να τα εκμεταλλεύεται αποκλειστικά προς το συμφέρον του. Έτσι αδιαφορεί για τον συνάνθρωπό του ακόμη και όταν το βλέπει στην έσχατη δυστυχία. Άλλωστε η συγκεκριμένη παραβολή είναι φανερό ότι η τρομερή αντίθεση που έχει δημιουργηθεί θα μπορούσε να είχε εξεμαλυνθεί αν ο πλούσιος έδειχνε λίγο ενδιαφέρον για τον φτωχό Λάζαρο, ο οποίος δεν ήταν μακριά, αλλά δίπλα του, στην πόρτα του. Τόσο δύσκολο ήταν να του δώσει λίγο φαγητό, τόσο ανέστητος ήταν, ώστε να μην συμπονά τον άνθρωπο που έπρεπε να υποφέρει. Ενώ και τα σκυλιά έκαναν συντροφιά στον τόχο Λάζαρο, ο πλούσιος γιατί δεν στάθηκε έστω για λίγο κοντά του? Πού καταντά ο άνθρωπος όταν δεν έχει αγάπη, χειρότερος και από τους φίλους? Ωστόσο αυτή η κοινωνική αδικία δεν θα συνεχίζεται αιώνια. Θα έρθει κάποτε η ώρα της δικαιοσύνης. Αυτή την ώρα παρουσίασε ο Κύριος στη συνέχεια της παραβολής. Κάποτε πέθανε ο φτωχός και οι άγγελοι του Θεού τον μετέφεραν στην αγκαλιά του Αβραάμ, μέσα στον παράδεισο. Πέθανε και ο πλούσιος και οι άνθρωποι τον έφερσαν με γαλοπρέπεια. Αυτός όμως βρέθηκε να βασανίζεται στον τόπο του Άδη, και εκεί καθώς σήκωσε τα μάτια του και είδε από μακριά τον Αβραάμ και τον Λάζαρο να είναι στην αγκαλιά του, φώναξε για να ζητήσει βοήθεια. «Πατέρα μου Αβραάμ, λυπήσουμε και στείλε τον Λάζαρο να βρέξει με νερό την άκρη του δακτύλου του και να δροσίσει τη γλώσσα μου, καίγομαι». Ο Αβραάμ όμως του απάντησε, «Παιδί μου, θυμίσου ότι εσύ απόλαυσες με το παραπάνω τα αγαθά σου όταν ζούσες στη γη, ενώ ο Λάζαρος αντίστοιχα απόλαυσε τα κακά της δυστυχίας και της ασθένειας. Τώρα εδώ ο Λάζαρος παρηγορείται για αυτά που υπέμεινε τότε, ενώ εσύ βασανίζεσαι αδιάκοπα, όπως αδιάκοπη και συνεχή ήταν η ευτυχία σου πάνω στη γη.
και εκτός από όλα αυτά η πάθη ανάμεσά μας, μεγάλο και γεφύριο το χάσμα. Τότε είπε ο πλούσιος, τουλάχιστον σε παρακαλώ, στείλε τον Λάζαρο στο σπίτι του πατέρα μου, όπου έχω πέντε αδελφούς για να τους μιλήσει για όσα συμβαίνουν εδώ και να μην πάθουν τα ίδια που έπαθα εγώ. Έχουν τον Μωυσή και τους προφήτες, απάντησε ο Αβραάμ, ας ακούσουν εκείνους. Όχι, πάτερ Αβραάμ, δεν θα υπακούσουν στο Μωυσή και στους προφήτες. Εάν όμως πάει σε αυτούς κάποιος από τους νεκρούς θα μετανοήσουν. Εάν δεν έχουν την καλή διάθεση να υπακούσουν στο Μωυσή και στους προφήτες, ακόμη κι αν αστηθεί κάποιος από τους νεκρούς, αυτοί δεν πρόκειται να πιστούν. Με τα λόγια αυτά το Αβραάμ έκλεισε ο δραματικός διάλογος με τον πλούσιο που φώναζε από τα τάρταρα του Άδη. Εκείνος που δεν ακούστηκε καθόλου να μιλάει είναι ο φτωχός Λάζαρος. Τι χρειάζεται όμως να μιλήσει? Εκ μέρους του απαντά στον πλούσιο δίκαιος Αβραάμ, τον υπερασπίζεται ο Μέγας Πατριάρχης. Τι τιμή για τον φτωχό Λάζαρο, στη γη ήταν περιφρονημένος. Στον ουρανό συνοδεύεται από αγγέλους και περιβάλλεται με αγάπη τον Πατριάρχη Αβραάμ. Ας το υπογραμμίσουμε αυτό. Οι άγγελοι και οι άγιοι παρακολουθούν τη ζωή μας, γνωρίζουν τις θλίψεις και τους πειρασμούς που αντιμετωπίζουμε και μας ετοιμάζουν τόπο αναπαύσεως και στεφάνια δόξη. Αν μείνουμε πιστοί μέχρι τέλους, ας μη μαγικίζουν λοιπόν οι δοκιμασίες, ούτε οι αδικίες και οι κοινωνικές ανισότητες. Οι μάρτυρες και οι ομολογητές, οι όσοι και οι δίκαιοι και όλοι οι άκοι μας έδειξαν στον δρόμο της υπομονής και της ελπίδας και μας περιμένουν για να απολαύσουμε μαζί τους την αιώνια δόξα και μακαριότητα. Yeah.